αλλιώς τώρα, αλλιώς το μοτέρ. Αλλιώς, κάτι από κάτω. Ωραία, κάτι κεφάλια. Μπράβο σε. Το ψάρι. Πρόσεχε, κλείσε, κράτη. Κράτη είναι ρε. Κάτσο. Νάκι στείλα. Από όλα τα είδη. Από όλα έχει κάνει κάτι. Πάρε εδώ. Κλείσε το μοτέρ. Καλό το 13. Κοίτα μου κρατιόταν, μας τώρα. Γι' αυτό έκανε κεφάλια. Κοίτα μου που κρατιόταν. Έβγαλα τη σούπα μου. Να ρε. Φωνάζατε. Εντάξει. Ου. Ευχαριστημένος. Πάμε να φύγουμε τώρα. Δεν φεύγουμε τώρα γιατί θέλω κι εγώ. Άλλο αυτό. Δεν φεύγουμε τώρα. Μια συναγρίδα τώρα ακόμα. Μια συναγρίδα γιατί σε βλέπω να μένεις εμφανώς από συναγρίδα. Όχι αγόρι μου, όχι αγόρι μου. Πώς σε φαίνεται. Συναγριδούλα. Για Μάγκα. πάτα stop τώρα μία.